και πάμε σε 2 κτίρια έχει εκεί πέρα. Είμαστε στο δρόμο, κάναμε photoshooting και τώρα συνεχίζουμε. Τι τρόμαξα ρε φίλε! Λοιπόν, και τώρα θα σας δείξω ένα πάρα πολύ όμορφο κτίριο. Ελπίζω να φαίνεται από εδώ. Ελπίζω να φαίνεται! Δεν μπορώ να διαλέξω ποιο είναι το πιο ωραίο κτίριο. Εδώ πέρα, παιδιά, είναι όλα τα μικρά μαγαζιά. Εγώ σας ξεκίνησα από εδώ να χαζέψουμε, να δούμε λίγο πού θέλουμε να φτάσουμε. Να χαλάμε έτσι τα λεφτά μας δηλαδή. Επίσης μου αρέσει που είναι ανοιχτά και δεν στενεύονται όλοι σε έναν δρόμο. Ό,τι έγινε στη Βαρκελόνη, μένει στη Βαρκελόνη. Τελείωσε το meeting, το φανταστικό αυτό meeting. Φτάσαμε! Hello! Στην παραλία. Θα το βλέπω αυτό και θα γελάω σαν αυτό με τώρα. Εξουθένωση. Αυτά. Φιλιά!